Έχεις ώρα? Τι ώρα είναι? Αναρωτιόμουν, μήπως έχει κανείς ώρα? Μήπως έχεις ώρα? Η ώρα είναι 12. Τι ώρα είναι? Η ώρα είναι 12. Η ώρα είναι Τι ώρα είναι? 12. Η ώρα είναι 12. Η ώρα είναι Τι ώρα είναι Μήπως έχεις επιτέλους? ώρα? Η ώρα είναι Η ώρα 3. είναι Η ώρα 3. είναι 3. Τι ώρα είναι επιτέλους? Τι ώρα είναι? Πείτε μου, τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Τι ώρα Η ώρα είναι είναι? 7. Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Η ώρα είναι τώρα. Η ώρα είναι τώρα. Φίλε, μήπως έχεις ώρα? Κάτσε να δω από το καινούριο μου ρολόι. Σωστό. Τι ώρα να είναι? 6 τώρα. 6 και 5 ώρα να είναι τώρα. 6 και 10. Τι ώρα? Τι ώρα? Μήπως έχεις ώρα? Με ρώτησες και πριν. Έχεις δίκιο. Τι ώρα είναι τώρα?